Ήρθε τελικά η Lady Gaga στην Ελλάδα. Στα από αυτά μου. Και ξέρεις γιατί? Και απλά δεν με νοιάζει καθόλου. Έτσι, τόσο απλά. Τόσο swag. Πήγατε τόσοι πολλοί μαλάκες για να τη δείτε. Πληρώσατε. Στριμωχτήκατε σαν τις σκότες. Και τώρα τι? Είσαι εντάξει? Όλα κομπλέ? Πήρατε κανένα πτυχίο από αυτό τουλάχιστον? Γιατί άμα πήρε τα πάω και εγώ του χρόνου, δεν υπάρχει θέμα. Ειλικρινά, όσο περνάει καιρός αναρωτιέμαι. Ποιος είναι περισσότερο γκάγκα? Εσείς ή αυτοί? Τι ρωτάω? Εσείς φυσικά. Ζώα. Ο άλλος την περίμενε λέει 6 χρόνια. Και τα υπόλοιπα βρελούγκρα. Τι έκανες? Προφανέστατα τραβούσες μαλακιά με πιγκουίνους, έτσι. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου αν την έχετε πρώτη. Με αφήνει παντελώς αδιάφορο το πόση απήχηση μπορεί να έχει. Σταματήστε να κάνετε θεό το τίποτα. Και να σου πω και κάτι. Η Lady Gaga έχει πούτσο. Η Lady Gaga έχει πούτσο. Η Lady Gaga έχει πούτσο. Γιατί? Γιατί σου γαμάει το μυαλό μαλακά. Μπετόβλακα. Στραβάδι. Μπουμ.